Χωρίς να δώσει συγκεκριμένες λεπτομέρειες, ο Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών ξεκαθαρίζει ότι ο Λευκός Οίκος θα δώσει σαφή απάντηση στη ρωσική επιθετικότητα για όλες τις ενέργειες του Κρεμλίνου εναντίον της Ουάσιγκτον. There will be costs and consequences, and I think you're seeing as well. And what I heard here at NATO was a shared concern about Russia's actions. Στο επίκεντρο της συζήτησης, ο αγωγός φυσικού αερίου Nord Stream 2, ο οποίος σύμφωνα με τον Blinken αποτελεί ένα ισχυρό όπλο για πιέση στα χέρια της Μόσχας. It gives Russia more of a weapon, using energy as a tool of coercion. So we think it's a bad idea. Ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας δεν παραλείπει να απειλήσει με κυρώσεις όλους εκείνους που συμμετέχουν στην κατασκευή του αγωγού. And we have sanctioned companies based on the law that are participating in trying to build the pipeline, and we've made clear that we'll continue to do that. Την ίδια ώρα, Βουλή και Γερουσία ασκούν πιέσεις στον πρόεδρο Biden για το ζήτημα της Κούβας. Από τη μία, οι Ρεπουμπλικάνοι επιμένουν να μην αφαιρεθεί η χώρα από τη λίστα κρατών χορηγών της τρομοκρατίας. Από την άλλη, οι Δημοκρατικοί ζητούν πιο ανοιχτή πολιτική. Στο κέντρο της Σαβάνας, χιλιάδες κάτοικοι ζητούν να σταματήσει το αμερικανικό εμπάργκο που ταλανίζει τη χώρα εδώ και χρόνια. Εμπλοκέο μάτα. Η εμπλοκέο durante la pandemia de COVID-19. Es no solo un crimen, es no solo ilegal, sino se refuerza su carácter genocida. Τα προβλήματα για την νεοσυσταθήσα κυβέρνηση Biden δεν σταματούν εδώ. Εκατοντάδες μετανάστες φτάνουν καθημερινά στα σύνορα της χώρας, μαζί τους και μικρά παιδιά. Με φουσκωτές βάρκες προσπαθούν να περάσουν τα σύνορα των Ηνωμένων Πολιτειών με το Μεξικό.